Α, το πάνε, πάρ' το. Αυτό είναι δικό μου. Παιδιά, κοιτάξτε τι θα φάει πάνω. Προχώρα! Καλά, εντάξει, εγώ δεν τρώω, φάει. Είστε καλά, Κωνσταντίνε, παιδιά. μπορείς να πάρεις Όλα το άπαρα πιάτο. τα μας πάνω μια ζωή, θα τρώσω λιγότερο, εσύ λες και είσαι ο Μπέμπης εδώ πέρα. Δεν είστε καλά. Ο πιο μικρός όμως ο Πάνος θα φάει το λιγότερο. Ο Πάνος, όπως πάντα, προθυμοποιήθηκε να δώσει το δικό του και να δώσει και τη μεγαλύτερη μερίδα και τους αντίστοιχε για τον λόγο ότι δεν γίνεται κάθε φορά ο Πάνος να τρώει το λιγότερο και να τρώνε, ξέρω εγώ, άλλοι περισσότερο, ή θα τρώμε όλοι τα ίδια ή κάθε φορά θα τρώει κάποιος λιγότερο, κάποιος περισσότερο. Δεν γίνεται αυτό. Και αυτός είναι ο λόγος που νευρίασα, γιατί είναι υπέρ του δέοντος, πώς το πω, αλτρουιστής ο Πάνος.